Δίνουμε σε εντολή να κινητοποιηθούν ακόμα περισσότερο οι ρωσικές πολεμικές βιομηχανίες και να κατασκευάσουν ακόμα περισσότερα drones, έδωσε σήμερα ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν κατά τη διάρκεια συνεδρίασης της στρατιωτικής παύλα βιομηχανικής επιτροπής, καθώς είπε ότι αυτού του είδους τα οπλικά συστήματα εξακολουθούν να βρίσκονται σε έλλειψη. Πιο συγκεκριμένα είπε: «Ξέρω καλά, όπως και πολλοί από εσάς εδώ, ότι αυτά τα όπλα εξακολουθούν να είναι σε έλλειψη. Χρειαζόμαστε περισσότερα από αυτά και γνωρίζω ότι το Υπουργείο Άμυνας και ο Υπουργός του εργάζονται σκληρά μαζί με τους κατασκευαστές άμυνας για την αντιμετώπιση αυτής της έλλειψης. Υπάρχουν σχέδια για αυτό το σκοπό και εργαζόμαστε πραγματικά για αυτό το θέμα όλη την ώρα. Είμαι βέβαιος ότι θα εκπληρώσουμε όλα τα σχέδιά μας για την κατασκευή περισσότερων συσκευών αυτού του είδους, εννοώ drones. Τα στρατεύματα στη γραμμή επαφής ανυπομονούν να τα παραλάβουν. Στην πραγματικότητα, αυτός είναι ένας σημαντικός παράγοντας για την επίτευξη επιτυχίας στο πεδίο της μάχης. Θα ήθελα ιδιαίτερα να τονίσω ότι τα μοντέλα που απαιτούνται περισσότερο στην πρώτη γραμμή βελτιώνονται ταχύτατα, με τα χαρακτηριστικά απόδοσης να βελτιώνονται τόσο υπό το πρίσμα της εμπειρίας μάχης, όσο και της εξέλιξης των αντίμετρων του εχθρού. Οι προγραμματιστές τους, συμπεριλαμβανομένων των κορυφαίων δυτικών εταιριών όπλων, δεν μένουν αδρανείς. Το γνωρίζουμε αυτό και το γνωρίζει και το προσωπικό μας στο πεδίο της μάχης». Φυσικά, ο πρόεδρος Πούτιν είπε πολλά περισσότερα, εγκομιάζοντας μάλιστα τη Ρωσική Ομοσπονδία, αφού οι αμυντικές βιομηχανίες, όσον αφορά όλα τα υπόλοιπα οπλικά συστήματα, αύξησαν την παραγωγή τους και εκπλήρωσαν τις συμβάσεις προμηθειών στον τομέα της άμυνας πλήρως, έγκαιρα και σε υψηλό επίπεδο, με ορισμένα όπλα να παραδόθηκαν νωρίτερα από το χρονοδιάγραμμα, είπε ο Βλαντίμιρ Πούτιν και συνέχισε: «Για παράδειγμα, η παραγωγή πυρομαχικών καθώς και συστημάτων επικοινωνίας, αναγνώρισης και ηλεκτρονικού πολέμου υπερδιπλασιάστηκε. Τα στρατεύματα παρέλαβαν πάνω από 4.000 τοθακισμένα οχήματα και 180 μαχητικά αεροσκάφη και ελικόπτερα. Παραδόθηκαν πάνω από 1,5 εκατομμύριο drones διαφόρων τύπων, με περίπου 4.000 αποκαλούμενα drones first person view, εξοπλισμένα με συστήματα ελέγχου εικονικής πραγματικότητας που παρέχονται καθημερινά στην πρώτη γραμμή. Αυτό όμως που θα πρέπει να τονιστεί είναι η καθαρή ματιά που έχει ο Ρώσος πρόεδρος για το μέλλον, καθώς αντιλαμβάνεται ότι θα πρέπει η Ρωσία να είναι πάντα ένα βήμα μπροστά από τους υπόλοιπους. Πρέπει να μείνουμε ένα βήμα μπροστά, όπως κάναμε πολλές φορές τα τελευταία χρόνια, και είμαι βέβαιος ότι θα συνεχίσουμε να κάνουμε και στο μέλλον», είπε, ενώ λίγο αργότερα επισήμανε: «Και φυσικά πρέπει να λάβουμε πλήρως υπόψη τις παγκόσμιες τάσεις στην ανάπτυξη της στρατιωτικής τεχνολογίας, δηλαδή να προβλέψουμε και να κατανοήσουμε τη φύση των πιθανών ένοπλων συγκρούσεων του μέλλοντος, καθώς το μέλλον πλησιάζει όλο και πιο γρήγορα. Ο ρυθμός αλλαγής επιταχύνεται ασταμάτητα». Αυτά και άλλα πολλά σημαντικά πράγματα είπε ο Βλαντίμιρ Πούτιν, ενώ την ίδια στιγμή οι δυτικοί ηγέτες μοιράζουν οδηγίες στους πολίτες τους για kit επιβίωσης 72 ωρών και άλλες τέτοιες ανοησίες. Λες και ευθυγραμμίστηκαν τα άστρα για να έχει η Δύση ταυτόχρονα τους πιο ανίκανους ηγέτες που έχουν υπάρξει τουλάχιστον τα τελευταία 50 χρόνια.